πάνω στο βορρά, πέρα από τα ψηλά βουνά της Θεσσαλονίκης, στη Βαλκανική τη Χερσόνησο, κάποτε υπήρχε μια χώρα που λέγανε Ιουγκοσλαβία. Στις ακτές της υπάρχει μια μικρή χώρα σήμερα, το Μαυροβούνι, η Τσέρνα Γκόρα, γεμάτη πέτρινα ψηλά βουνά και θάλασσα. Εκεί, όταν οι Τούρκοι ζούσαν στα Βαλκάνια, ζούσε ο μεγαλύτερος Σέρβος ήρωας, ο Μάρκο Κράγεβιτς. Ψηλός ήσανε δυο βουνά, ο ίσκιος που έφτανε. Άιντε Μάρκο κολουτάει γράμμο. Άιντε Μάρκο, άιντε τούσο κολουτά ποταμό. Άιντε Μάρκο, άιντε τούσο κολουτάει γράμμο. Ο ίσκιος του έφτανε πάνω από τα σύννεφα. Κανείς δεν τολμούσε να τα βάλει μαζί με τον Μάρκο Κράγεβιτς. Έπαιρνε τα κεφάλια των Τούρκων, τα οποία κόβανε και πέφτανε σαν όρημα μήλα μες στη θάλασσα. Άιντε Μάρκο, πούτσουν τα πρώτα μου. Άιντε Μάρκο, άιντε τούσο, πούτσουν τα πρώτα μου. Άιντε Μάρκο, άιντε τούσο, πούτσουν τα πρώτα μου. Λέγανε πως η μάνα του Άιντε Μάρκο, άιντε τούσο, κόλλιο τα πρώτα μου. Άιντε Μάρκο, άιντε τούσο, κόλλιο τα πρώτα μου. λέγανε πως η μάνα του ήταν γοργόνα και αυτή του είχε μάθει να κολυμπάει τόσο καλά. Ρωτούσε μέσα από παγωμένα νερά. Σαν δελφίνι κολυμπούσε. Χωνότανε κάτω από τις τουρκικές γαλέρες όταν δεν είχε φεγγάρι. Σκαρφάλωνε σιγά σιγά σαν έλουρος. Χωνότανε πάνω στα κατάρτια και από εκεί ορμούσε με το γιαταγάρι του και έπαιρνε τουρκικά κεφάλια. Ο μύθος του είχε φτάσει σ' όλες τις άκρες της αυτοκρατορίας. Όλοι είχαν ακούσει για τον Μάρκο Κράγεβιτς, ήταν ο φόβος και ο τρόμος. Όλοι είχαν ακούσει, αλλά κανείς δεν τον είχε δει. Ένα βράδυ έφυγε από τη Ραγούσα, το σημερινό Ντουμπρόβνικ, να πάει να βυθίσει μια τουρκική γαλέρα που είχε αράξει στα νυχτά. Βούτυξε στα παγωμένα νερά. Κοσμοχαλασιά στη θάλασσα, κύματα 3 μέτρα. Και κολύμπαγε και κολύμπαγε και χαπ και μεγάλες απλωτές. Και δίνει μια χαπ, ορμάει στη γαλέρα και αρχίζει τη σφαγή. Γυρίζει κι αμενίζει καλέ στα πέλαγα. Τους πειρατές θερίζει καλέ και τους χαλά. Στον ήλιο στο φεγγάρι και στη βροχή
γαλέρα και έβλεπε το πλοίο να βουλιάζει μέσα στις φλόγες και τη θάλασσα κόκκινη από το αίμα των Τούρκων που είχε σφάξει και κολύπαγε μέσα στο πέλαγο. Να προλάβει να φτάσει στο Κότορ, τη μικρή πολιτεία χωμένη μέσα στο φιόρδ του Μαυροβούνι. Εκεί, στην παραλία, τον περίμενε με ανοιχτές αγκάλες η χείρα του πασά του Σκούταρη. Τον αγάπαγε σαν κορτσούδι, παρόλο που τα βυζιά της ήταν παραμένα, οι σάρκες της ροζιασμένες και τα μαλλιά της σταχτιά. Τον αγάπαγε και περίμενε και αυτός ερχότανε χαράματα και ξεδίψαγε τον πόδο του μες στα χοντρά της μπούτια. Τον άλυβε με λάδια, τον έλουζε σε γάλα, τον βασάλιβε με ρόδα και κάθε βράδυ του ετοίμαζε φαγάκι νόστιμο που όλη την ημέρα σερνότανε στην αγορά να βρει τα καλύτερα υλικά και τις καλύτερες συνταγές. Του άρεσε το κρέας, τα μοσχοκατσικάκια, τα βυζαρούδια και μάθαινε συνταγές πολίτικες, αράβικες, με σκόρδα, μοσχοκάριδα, κανέλες και για σεμιά. Εκείνη την ημέρα όμως ο Μάρκος ήρθε κλετισμένος. Από μικρή της άρεσε μες στην κουζίνα μόνη τις ώρες να σκοτώνει με τη μαγειρική και πέφτανε τα δάκρυα φυγότα στη ζωή της και έδινα στο φαΐ της μια γεύση μαγική και πέφτανε τα δάκρυα φυγότα στη ζωή της και έδινα στο φαΐ της μια γεύση μαγική. Κίτρινο πως κοκάριδο και κόκκινο πιπέρι ποτέ δεν είχε τέρι να αλλάξει μια ευχή να χαμηλώσει τη φωτιά μετά την πρώτη βράση να γινόταν η πλάση ξανά από την αρχή να χαμηλώσει τη φωτιά μετά την πρώτη βράση να γινόταν η πλάση σαν από την αρχή. Έφυγε να πάει να μαγειρέψει να πάρει τα υλικά και άκουγε στην αγορά φήμες ότι ο Μάρκο Κράγεβιτς θα έχει με μια νεαρή χορεύτρια μέσα στο χωριό και αυτή δεν τη θέλει πια και την έχει μόνο για να ξεδιψάει το πόδο του τα βράδια και μαγείρευε και ανακάτω το τσουκάλι και έκλαιγε και το φαΐ έχασε την νοστιμάδα του και δεν ήταν φρέσκο το αρνάκι που μαγείρευσε. Ψιλοκομμένος μάιτανος και σκότω μια σκελίδα να φέγε μια ελπίδα στα μάτια τα μελιά και προς το τέλος πρόσθεσε ένα ποτηλάδι να νιώθε ένα χάδι μια μέρα στα μαλλιά και προς το τέλος πρόσθεσε ένα ποτηλάδι να νιώθε ένα χάδι μια μέρα στα μαλλιά. Μια νύχτα έχασε φωτιά μέσα στο μαλλιό της που κάνε το παιδιό της να μοιάζει με γιορτή τέτοια από γύρω φύτρωσαν άσφαλτου καμπουκρίνα όλο για με εκείνα που είχε ονειρευτεί τέτοια που γύρω φύτρωσαν άσφαλτου καμπουκρίνα όλο για με εκείνα που είχε ονειρευτεί. Και με το ζόρι γλίτωσε το φαγητό από τη φωτιά γιατί ξεχάστηκε μες στο κλάμα της και ήρθε ο Μάρκο και τον φίλεψε και του βάλε κρασί στο κανάτι, φρέσκο, μπρούσκο και με την πρώτη δαγκονιά από το ψημένο αρνάκι κάνει μια τι είναι αυτό σκύλα γυναίκα. Τσικνισμένο αρνί μου φέρες να φάω, 100χρονη γίδα,
Όχι, άντρα μου, όχι. Το πιο φρέσκο αρνάκι με αγάπη στο μαγείρεψα. Μπορεί να ξεχάστηκα λίγο. Με πήρανε τα δάκρυα γιατί μου λείπες. Χάσω από τα μάτια μου, σκρόφα. Και τη δίνει μια και τη ρίχνει μέσα στη φωτιά. Και δίνει μια την κανάτα και είναι τώρα το κρασί στο πάτωμα και κοκκίνησε το μάρμαρο. Και πιάνει το ταψί και κάνει μια χα και το πετάει κάτω από το παράθυρο. Όλα. Και δάκρυσε η χήρα και έμενε εκεί να κλαίει. Και ήτανε δάκρυα αγάπης και μίσους μαζί. Και ο θυμός φούντωνε μέσα της. Και ο Μάρκο έφτιασε απλά και πήγε να πλαγιάσει, αφού πρώτα προσευχήθηκε και η χήρα έριχνε κατάρες για το χριστιανό γκιαούρι που είχε στο σπίτι της. Την άλλη μέρα το πρωί του φτιάξε πρωινό, φρέσκα αυγά, βούτυρο και μέλι. Έξω ήρθε χαλάζι. Η θάλασσα ήταν βολιβιά. Κάτσε Πασά, κάτσε. Μην πας στον πόλεμο, μην πας στη μάχη. Κάτσε πλάι μου. Ξεδείξασε τον πόθο σου. Κοιμήσου το μεσημέρι και φεύγεις το βράδυ, το σούρο. Κι αυτός την άκουσε. Και έφαγε. Και κοίταγε από το παράθυρο τα κύματα να σκάνε κάτω στο περιγιάλι. Και έπεσε και κοιμήθηκε. Και η χήρα ξεπόρτισε και χάθηκε στην αγορά και πήγε κατευθείαν στο κονάκι του Τούρκου Πασά και τους είπε: αυτός που ψάχνετε να βρείτε κοιμάται κάθε βράδυ στον οντά μου, ξεδιψάει στα σκέλια μου τον πόθο του. Τώρα είναι εκεί. Τρεχάτε να το πιάσετε. Και άφηγε βήματα ο Μάρκο μες στον ύπνο του, πάνω στη τζίλινη τη σκάλα και κατάλαβε ότι του είχα σβήσει ενέδρα και καρτέρι τρομακτικό. Και άτιμη χείρα τον είχε προδώσει. Ήτανε σαν το ζώο μες στο κλουβί. Το παλικάρι δεν είχε άλλη διέξοδο παρά μόνο να τη δείξει το παράθυρο στη θάλασσα. Ήταν ένα άγριο θήλιο και δεν θα επέτρεπε να το πιάσω ζωντανό. Και δίνει μια βουτιά. Χα! Παιδί και λιδώνει σε κλουβί. Πού το πάνε το παιδί και κανείς δεν το γυρεί. Πού το πάνε το παλικάρι κάθε νύχτα με φεγγάρι. Πού το πάνε τι του λένε και τα αδέρφια του τον κλαίνε. Και κολύμπαγε να γλιτώσει και φέρνανε τα βέλη από την ακτή βροχή και εκεί και προσπαθούσαν να τα πιάσουν το θεριό ζωντανό. Η χείρα από κάτω στην παραλία έβγαλε το μεταξύ του ζωνάρι και λέει: δέστε το θηλιά και ρίχνει το μέσα. Με κοίτανε τα φαυγή και τα μάτια τους πληγή. Με κοίτανε καθαργή και τα λόγια τους κραυγή. Με κοιτάνε και τα μάτια τους χωράνε. Και ένας παραπέρασε εκεί και κρατάει αστροπελέκι. Και έριξε τη φιλιά στη θάλασσα και αρπάξανε τον Μάρκο σαν παγιδευμένο ψάρι και το σύρανε. Μα ο Μάρκο ήξερε πως όταν ένα θηρίο χασμένο και βρίσκεται σε κίνδυνο κάνει το πεθαμένο. Και αυτό έκανε ο Μάρκος Κράιος. Το πεθαμένο. Και το σύρανε έξω και το κορμί του ήταν πράσινο σαν του χαλκού, του μπανιασμένο. Τα μάτια λευκά, οι κόρες άδειες. Η κοιλιά πρισμένη και αφρή βγαίνει από το στόμα του. Το ξαπλώσαν ανάσκελα πάνω στο πέτρινο πάτωμα. Οι στρατιώτες ήταν χαρούμενοι, τα κατάφεραν. Έπιασαν αυτόν, ποθούσαν.
Μόνο η χήρα δεν πίστηκε που καθότανε παράμερα και κοίταγε, δεν είναι νεκρός. Φέρτε καρφιά πυρωμένα, σταυρώστε του τα χέρια και τα πόδια σαν τον Θεό του, τον Χριστό. Κι αν δεν σηκωθεί απ' τον πόνο, εμένα να μην λένε χήρα του Πασάτου του σκούταρε. Και παίρνω το σφυρί και χλάπω καρφώνουν τα χέρια και τα πόδια του Μάρκο και διατάσσει την καρδιά του να μην συρτήσει και το αίμα να μην κουνηθεί τις φλέβες του. Του είπατε, ορίστε, κύρα, είναι νεκρός, δεν το βλέπεις? Όχι, δεν είναι νεκρός, κάνει το πεθαμένο. Ακούστε που σας λέω, το ξέρω τον Μάρκο Κράγεβιτς. Φέρτε πυρωμένα κάρπουνα από φούρναρι. Γυμνώστε του το στήθος και βάλτε τα σε κύκλο δαχτυλίδι γύρω την καρδιά του. Και αυτό κάνανε, πήρανε κόκκινα κάρπουνα και τα πληθώσανε. Και κάπνισαν πάνω στην καρδιά του και ο Μάρκο δεν κουνιότανε. Και τα κάρπουνα καίγανε και το δέρμα ζάρωνε και κοκκίνησε ολόκληρος. Μα δεν κουνήθηκε, έμεινε εκεί, παρόλο που πόναγε φρεχτά. Είναι μεγάλη αμαρτία, λένε οι στρατιώτες στη χήρα, να βασανίζουμε το σώμα ενός νεκρού. Θα πάμε στην κόλαση, δεν τρέπεσαι καθόλου γριά γυναίκα. Και αυτή γελώντας είπε, μια τελευταία δοκιμασία. Μπορεί να εξουσιάζει την καρδιά του, αλλά τον πόθο του δεν τον εξουσιάζει. Φέρτε όλες τις όμορφες κοπέλες του χωριού να χορέψουνε γύρω του γυμνόστιτες με τα κόκκινα σαλβάρια και τα φουλάρια και τα μακριά μαλλιά ξέπλεκα και τότε να δείτε αν δεν σηκωθεί ο Μάρκο Κράγεβιτς. Και πήγανε στα στενάκια τα καλυτερίνα και φωνάξαν τις κοπέλες και αρχίσανε οι κοπέλες να λυκνίζονται σιγά σιγά, να ακούνε χορούς με μυστικούς και ήχους που έρχονταν από τα καμπαναριά και από τα στενά της μικρής πολιτείας. Ακούστε. Και πιο όμορφη η Αϊσέ άρχισε να χορεύει πάνω από νεκρό ήρωα και χόρευε και κουνιόταν και λυγιόταν. Και ξαφνικά ένα χαμόγελο άνθησε στο πρόσωπο του Μάρκο Κράγεβιτς. Η νεαρή κοπέλα το κατάλαβε, δεν ήθελε να τον φανερώσει και παίρνει το κόκκινο φουλάρι και της του ρίχνει πάνω στο πρόσωπό του και λέει, είναι αμαρτία, δεν μπορώ να χορεύω μπροστά στο πτώμα ενός νεκρού. Και συνέχισε το χορό και κανείς δεν κατάλαβε τίποτα. Και πραγματικά ο Μάρκο δεν μπορούσε να κρύψει τον πόθο του για αυτή την όμορφη γυναίκα και αυτό το όμορφο κορίτσι και συνέχισε να χορεύει, να χορεύει. Οι στρατιώτες γυρνάνε θυμωμένοι στη χήρα και τις λένε, τι άλλο θέλεις πια, δεν σου φτάνει αυτό που βλέπεις μπροστά σου, δεν έχεις πιστεί. Και χάθηκαν στα στενά και σβήσαν οι χώροι και τα τραγούδια, γιατί από τα τζαμιά ακούστηκε ο Χότζας που καλούσε για τη βραδινή προσευχή. Και η προκυμαία άδειασε και η μόνη που έμεινε εκεί μες στη βροχή να στέκεται ήταν η χήρα του Πασάτου Σκούταρη. Και μες στην ησυχία ακούγονταν μόνο τα ανταριασμένα κύματα που σκάχανε πάνω στις πέτρες. Και εκεί που καθόταν ξαπλωμένος ο Μάρκο κάνει μια χαπ και σηκώνεται σαν τον αϊτό. Βγάζει τις φίνες από το χέρι και δίνει μια στο λαιμό της χήρας και της το κόβει. Και με την άλλη σφίνα δίνει μια στα μάτια και κάνει μια χαπ και της βγάζει τα μάτια έξω. Και με τις φίνες από τα πόδια της ανοίγει το κρανίο στη μέση. Δικαίωση. Και μετά η χήρα έμεινε εκεί, μες στα αίματα, στη μανιασμένη θάλασσα. Ο Μάρκο έτρεξε γρήγορα μέσα στα στενά, κάτω από το χαγιάδι της νεαρής Αϊσέ.
Τη σφύριξε. Τον άκουσε, τον περίμενε. Ανέβηκε πάνω, κάνανε έρωτα. Τη φίλησε. Της είπε, σε ευχαριστώ, μου έσωσες τη ζωή. Κάνε λιγάκι υπομονή, θα έρθω να σε πάρω, πρέπει να φύγω, με κυνηγάνε. Σ' αγαπώ. Και με αυτή την υπόσχεση χάθηκε και βούτυξε στα μανιασμένα κύματα. Τα χαράματα οι στρατιώτες είδαν μόνο το πτώμα μιας γριάς γυναίκας μες στα αίματα. Να απελπίζεσαι και δεν θα αργήσει, κοντά σου θα έρθει μια χαρή, καινούρια αγάπη να σου ζητήσει. Κάνε λιγάκι υπομονή, καινούρια αγάπη να σου ζητήσει. Κάνε λιγάκι υπομονή. Και έκανε υπομονή και περίμενε. Εβδομάδες, μήνες και εποχές αλλάζανε. Και το φεγγάρι γέμισε και τα αστέρια φώτιζαν τον ουρανό. Και ένα βράδυ γύρισε ο Μάρκο και ανέβηκε στην καμαρή της και την πήρε στα χέρια του. Διώξε τα σύννεφα απ' την καρδιά σου και μες στο κλάμα μη ζαλιτράς. Τι κι αν δεν βρίσκεται στην αγκαλιά σου, θα έρθει μια μέρα, μην το ξεχνάς. Τι κι αν δεν βρίσκεται στην αγκαλιά σου, θα έρθει μια μέρα, μην το ξεχνάς. Και η μέρα ήρθε και φύγανε μαζί αγκαλιασμένοι. Και η Αϊσέ ανέβηκε στην πλάτη του Μάρκο και βούτυξαν στη θάλασσα. Σαν τα δελφίνια χάθηκαν και κολύμπησαν και έφτασαν σε μέρη όμορφα. Ο χαραμάτα θα σε ξυπνήσει κι ο έρωτας σας θα αναστηθεί. Καινούρια αγάπη θα ξαναρχίσει. Κάνε λιγάκι υπομονή, καινούρια αγάπη να σου ζητήσει. Κάνε λιγάκι υπομονή. Και χτίζαν τη νέα τους φωλιά και ακόμα όλοι μιλάνε για τον Μάρκο και την Αϊσέ. Αχ, και τη χείρα. Χείρα, Κανείς δεν μιλάει για αυτή την καημένη τη χείρα, την καταλυπήθηκα. η χείρα ξεχάστηκε στις μνήμες της ιστορίας και τα αίματα ακόμα βρίσκονται στην παραλία του Κότων. Εντάξει, δεν εξηγήθηκε καλά η χείρα όμως. Η αλήθεια είναι ότι δεν εξηγήθηκε καλά, αλλά εγώ μια στεναχώρια την έφαγα με τη χείρα. Γιατί το γυρατιό κατάλαβες. Το γυρατιό τα κάνω όλα αυτά. Μακριά από μας. Ας μείνουμε πάντα νέοι στην ψυχή όλα. Τα μυστήρια της αγάπης δεν έχουν εξήγηση και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Ωρέστης Μεσοχωρήτης, κυρίες και κύριοι. Αυτό κλείστε, το κλείστε.